Καλησπέρα σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο στο Mystery Studio Cinema. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάποιο είδος ταινίας, που υπάρχουν ταινίες που βασίζονται στη λογική και μετά από κάθε λογική υπάρχει και το Naked Gun του 2025. Είναι μια ταινία όπου ένας άνθρωπος με όπλο, σήμα και εξουσία είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν θα έπρεπε να τα έχει καν αυτά τα τρία. Οπότε, λοιπόν, καλώς ήρθατε στο Απόλυτο Χάος. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ταινία, όπως καταλάβατε, για το Naked Gun του 2025, το οποίο, αν δεν έχεις δει ποτέ Naked Gun, μπορώ να σας τα εξηγήσω. Είναι σαν μια αστυνομική ταινία, αλλά κάποιος άνθρωπος έριξε κατά λάθος 3 λίτρα χαζομάρας μέσα σε αυτό το σενάριο. Και το χειρότερο, δουλεύει τέλεια. Τι να πούμε δηλαδή. Πάμε να δούμε λίγο το story της ταινίας, το οποίο είναι ότι γνωρίζουμε τον Frank Drebin, τον Junior. Ναι, υπάρχει Drebin Junior. Είναι ο γιος του θρυλικού αστυνομικού, ο οποίος προσπαθεί απεγνωσμένα να αποδείξει ότι είναι σοβαρότατος επαγγελματίας. Άμα έχετε δει τα προηγούμενα Naked Gun, παιδιά, δεν είναι καθόλου. Δεν είναι καθόλου σοβαρός επαγγελματίας. Και θα σας δείτε σε λίγο το γιατί το λέω. Ο Φρανκ πιάνει δουλειά στο αστυνομικό τμήμα και πέφτει κατευθείαν πάνω σε μια τεράστια υπόθεση που περιλαμβάνει έγκλημα, διαφθορά, σκοτεινά σχέδια και ανθρώπους που δεν πρέπει ποτέ να εμπιστευτούν. Καθώς προσπαθεί να λύσει την υπόθεση, καταστρέφει σκηνές εγκλήματος, συλλαμβάνει λάθος άτομα και αποκαλύπτει κατά λάθος στοιχεία χωρίς να καταλαβαίνει το πώς. Μιλάμε τώρα για μια παροδία, τι να πω, όσο πιο σοβαρή γίνεται η υπόθεση, τόσο πιο χαζή γίνεται και η κατάσταση. Και κάπου εκεί συνειδητοποιείς ότι δεν παρακολουθείς μια αστυνομική ταινία, παρακολουθείς μια σειρά ατυχημάτων σε αργή κίνηση. Πρωταγωνιστικός ρόλος είναι ο μεγάλος και τρισμέγιστος ηθοποιός που όλοι τον έχουμε μάθει σε σοβαρούς ρόλους και σε περιπέτειες, ο μεγάλος Liam Neeson, που ήθελε επιτέλους να τον δουν να πέφτει πάνω σε πράγματα αντί να τα ανατινάζει. Είχαμε μάθει το Liam Neeson στο Men in Black, στην Αρπαγή, τον είχαμε μάθει σε πολλές τέτοιου είδους ταινίες, Γιάννη Αγιάννη κτλ. Και τώρα ξαφνικά τον βλέπουμε σε μια μεγάλη παροδία. Το δεύτερο fact είναι ότι βλέπουμε αυτό που σας είπα, ότι προσπαθεί να τον δούμε σε παροδικούς ρόλους, να παροδεί τους ρόλους του. Η ταινία έχει πολλά οπτικά αστεία στο background, οπότε αν κοιτάξεις αλλού χάνεις το μισογέλιο. Πολλά αστεία γίνονται χωρίς να μιλάει κανείς, απλά συμβαίνουν. Το Naked Gun δεν φοβάται να κάνει κάποιο κακό αστείο, γιατί ξέρει ότι το κακό αστείο είναι πάντα το αστείο. Η ταινία προσπαθεί να είναι μοντέρνα, προσπαθεί να είναι χαζή και αυτό είναι απόλυτα συνειδητό. Αν γελάσεις με πτώσεις, παρεξηγήσεις και ανθρώπους που παίρνουν λάθος αποφάσεις, τότε είσαι πραγματικά στο σωστό έργο. Μην πας να δεις το Naked Gun για το σενάριο. Μην πας να δεις για τη λογική, για τη λογική. Μην πας να το δεις για το ρεαλισμό, γιατί δεν υπάρχει ρεαλισμός. Πήγαινε δες το καθαρά και μόνο για να γελάσεις. Είναι μια ταινία που χωρίς να σκεφτείς, που πραγματικά χωρίς να σκεφτείς τίποτα απολύτως, απλά πήγαινε δες τη.
Το Naked Gun είναι σαν να σου λέει, ξέρουμε ότι είναι χαζό, αλλά κάτσε θα περάσει καλά. Αν θες έστω αν γέλασες έστω και λίγο με αυτά που σου είπα, πάτα ένα like. Αν θες και άλλα τέτοια κάνει subscribe και πες μου στα σχόλια αν θα πας να τη δεις ή αν θα τρέξεις μακριά. Είναι μια ταινία που πραγματικά αξίζει κατά εμένα. Όσοι έχουν δει τα προηγούμενα Naked Gun, πιστεύω ότι αυτό θα τους κάνει πραγματικά να γελάσουν. Λοιπόν, να μην μακρηγορήσω, το βίντεο αυτό ήταν. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα comment, να μου πείτε αν θα πάτε να δείτε την ταινία σας. Και παιδάκια, όποιος θέλει ένα subscribe, ένα κουμπάκι είναι. Και όσοι κάνετε subscribe μην ξεχάσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις μου για κάθε καινούριο περιεχόμενο που θα ανεβαίνει στο κανάλι μου. Μέχρι τότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!